Garage episode. Πολλές φορές σκεφτόσαστε ότι πιθανόν επειδή 125, 150, 200 κυβικά να μην δίνουμε και πολύ σημασία, αλλά η αλήθεια δεν είναι καθόλου αυτή. Δεν ξεχνάω ποτέ τα νιάτα μου, γιατί άμα τα ξεχάσω πάνω να πείτε ένα σημαντικό κομμάτι από τη ζωή μου λείπει. Και έτσι δείχνω πάρα πολύ μεγάλη αγάπη σε μικρές μοτοσικλέτες 50, 125, 150, 200 κυβικών κλπ. Γιατί όταν ήμουν μικρός, και δεν μπορώ να το ξεχάσω αυτό, αυτές δεν ήταν απλά μοτοσικλέτες για εμένα. Ήτανε ονειρόξεις, ήτανε η Jackson και η Farrah Fawcett μαζί των αγγέλων του Τσάρλι στο ίδιο κρεβάτι να με περιμένουν. Οπότε παρά το ότι τα βίντεο είναι μικρά, δεν τα βλέπετε, δεν έχουν ενδιαφέρον αυτά τα μικρά μοτοσικλετάκια, άμα δεν είναι σκούτερ δεν έχει ενδιαφέρον το 125, για εμένα έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και μου δίνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά και είναι όλη η παιδικότητά μου που επιστρέφει κοντά στα 60 μου χρόνια. Οπότε σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε μερικές μοτοσικλέτες οι οποίες είναι μικρές και χαριτωμένες, σαν ονείροξη εφήβου. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το DI το 200, υπάρχει και έκδοση 125 κυβικά που είναι το ίδιο με διαφορετικές επιδόσεις και έρχεται στην Ελλάδα υπό το brand της ελληνικής Daytona. Πρόκειται για μια μοτοσικλέτα που προφανέστατα σαν σουλούπι έχει για βάση της το free wind, απλά δεν είναι άσχημη, είναι ένα όμορφο μοτοσικλετάκι. Είναι ένα μοτοσικλετάκι το οποίο θα έλεγα ότι είναι για ανθρώπους που είναι νεαροί στην ηλικία και δεν θέλουν να έχουν παπί, και καλά κάνουν που δεν θέλουν να έχουν παπί, θέλουν να έχουν ένα μοτοσικλετάκι, να κάνουν την πλάκα τους, να μπορούν να κάνουν μια εκδρομούλα, να μπορούν να πάνε και μια εντουράδα. Αν και θα έλεγα ότι επειδή έχει αλουμινένια ζάντα, θεωρητικά δεν θα πήγαινε στο χώμα, αλλά επί της ουσίας όλα τα μηχανάκια έχουν ρόδες και πάνε στο χώμα. Πρόκειται για ένα μηχανάκι το οποίο το συμπαθώ ιδιαίτερα, δηλαδή μου άρεσε. Κάνει και για commuter, δηλαδή μπορεί και κάποιος να το πάρει που δεν θέλει να κυκλοφοράει με σκούτερ μέσα στην πόλη, αλλά θέλει να έχει μια κάλυψη από τον καιρό, από τα νερά κλπ. Και κάπως να φορτώνεται, μπορεί να πάρει αυτό το μοτοσικλετάκι. Λοιπόν, είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι αρκετά καλά εξοπλισμένο. Έχει δηλαδή το φεριγκάκι του, έχει εδώ πέρα τα καγκελάκια του για να μην το χτυπάτε όταν πέφτετε κάτω. Έχει τη σκάρα του που είναι πάρα πολύ στιβαρή και μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε απάνω. Γενικότερα είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει εδώ πέρα και το USB του. Είναι ένα μηχανάκι άνετο και ωραίο. Έχει μια οθονούλα εδώ super duper. It's ok. Τα καλά νέα έρχονται όσο αφορά την έκδοση των 200 κυβικών, στο ότι ο κινητήρας των 189 κυβικών, ο οποίος χρησιμοποιεί και είναι υγρόψυχτος, είναι πάρα πολύ κεφάτος. Δηλαδή, σαν νούμερο, τα 16,5 αλογάκια στις 8.000 στροφές που δίνει δεν είναι εντυπωσιακό. Αλλά άμα τα συνδυάσεις με τα 15,8 Nm στις 6.000 στροφές, δηλαδή περίπου ίδια νούμερα σε Nm και HP, αυτό το κάνει ένα μηχανάκι πάρα πολύ ζωντανό και είναι πολύ ζωντανό μηχανάκι. Το μηχανάκι αυτό ξεκάθαρα έχει καλές επιδόσεις πάντα για την κατηγορία του, έτσι. Λοιπόν, η κατανάλωσή του τι να κάψει 200 κυβικά μηχανάκι και ούτε, 2,4 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα είναι η επίσημη τιμή. Το τεπόζιτο του χωράει 14 λιτράκια και όλο είναι 164 κιλά. Δηλαδή είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι αρκετά κεφάτο και ωραίο. Φρενάκια pull moor, δηλαδή οι μαργαριτούλες, φυσικά ABS,
να είμαστε και ασφαλείς, και ένα πολύ ωραίο χρυσό ανάποδο μπροστινό πυρουνάκι. Γενικότερα είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι πολύ στιβαρή κατασκευή, πολύ ευχάριστο μηχανάκι και κάνει για πολλά πράγματα. Αρκεί φυσικά να μην θέλεις τις απόλυτες επιδόσεις, επειδή πρόκειται για μοτοσυκλετάκι ούτε καν 200 κυβικών. Εάν αυτό το μηχανάκι ήταν στα 125 κυβικά, που θα πέφτανε και άλλο οι επιδόσεις, μην φανταστείτε, 14 λογάκια θα έβγαζε στις 9.000 στροφές και θα έδινε 11,2 ενέμι στις 7.000 στροφές. Τα κιλά θα παραμέναν τα ίδια, μια και όπως έχω πριν και προλίγου, είτε 125 είτε 200 κυβικά, πέρα του κινητήρο, στο υπόλοιπο μηχανάκι είναι το αυτό. Μοτοσυκλετάρα. Επιθετική θέση οδήγησης, ξεκάθαρα επιθετική, ίσια η σέλα με το κουστούμι, πολύ μεγάλοι πατητήρες με δόντια για να πατήσει ο αναβάτης, μεγάλο φρένο βαθύ, έτσι, προστασία και καλά για την πότα εδώ στην τρόμπα, έτσι, θέση οδήγησης πολύ αγωνιέν, πρέπει να κατεβούν λίγο να έρθουν εδώ οι μανέτες κανονικά, χούφτες φυσικά που δεν σταματάνε τίποτα, θέλουν άμεσα άλλαγμα και μία οθόνη LCD η οποία έχει βασικές ενδείξεις, αλλά ό,τι χρειάζεται, το κοντεράκι δηλαδή, τους χιλιομετρητές, την μπαταριούλα, το βενζινόμετρο και κάτι τέτοια. Βέβαια, για να τη δεις πρέπει να κάνεις εδώ πέρα το καλωδιάκι αυτό έτσι, αλλά δεν τρέχει και τίποτα, έτσι είναι οι καταστάσεις αυτά τα πράγματα. Από πίσω δε βλέπουμε ένα θεϊκό πισινό, Μάρθα Καραγιάννη λέμε, έτσι, Μάρθα Καραγιάννη, και από την πάνω μεριά αλλά και από μέσα που είναι άσπρος και ελεύθερος και ωραίος. Απίστευτο μηχανάκι, εξάτμιση πήμα, χωρίς πολλές γυρλάντες και φραμπαλάδες, ξεκάθαρη εξάτμιση και γενικά ένα μηχανάκι το οποίο φωνάζει από μακριά είμαι άγριο. Είναι άγριο με 125 κυβικά, προφανώς και δεν είναι, αλλά για έναν πιτσιρικαίο δεν είναι απλά άγριο, είναι το μηχανάκι που θα τρέξει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα μοτάρντ. Έτσι, τα 15 άλογα που υποστηρίζει η Κουτζέι ότι έχει, τα έχει και τα έχει και με άνεση, είναι δηλαδή σπιρτόζικο, έχει το γκαζάκι του, έχει το φεύγα του, είναι υδρόψυχτος, είναι μονοκύλινδρος φυσικά και τετράχρονος, και γι' αυτό τα μηχανάκια τα σημερινά δεν έχουν τα άλογα που είχαν τα αντίστοιχα 125 της δεκαετίας του 80 και του 90, γιατί πρώτα απ' όλα είναι Euro 5 και ένεκα του Euro 5 δεν μπορούν να είναι δίχρονα, αλλά και σαν τετράχρονα πρέπει να είναι ακόμα και έτσι φημωμένα. Μην νομίζετε δηλαδή ότι άμα ελευθερωθούν αυτά τα μοτέρ δεν θα βγάλουν άλογα, αλλά έτσι είναι τα Euro 5, έτσι ζούμε. Από εκεί και πέρα, είναι λοιπόν ο πιτσιρικάς που ζει το όνειρό του ασφαλής, και βέβαια είναι. Έχει ένα πολύ μεγάλο πυρούνι μπροστά, ανάποδο, το οποίο καταλήγει σε μια ωραία μαργαρίτα, wave style, ένα δισκόφρενο, το οποίο φρενάρει με μια διμπίστονη, ωραία, πολύ οπτικά όμορφο και με ζάντα, με αχτινωτή, η οποία βέβαια δεν είναι tubeless. Μην τα περιμένουμε και όλα σε αυτά τα οικονομικά υπόβαθρα. Από πίσω έχουμε αντίστοιχα την ομορφιά της εξάτμισης, πάλι ένα μαργαριτάκι για φρένο, πολύ ωραίο, μία μονομπίστονη, και είμαστε σίγουροι ότι φρενάρει το μηχανάκι μια χαρά. Και όχι μόνο φρενάρει μια χαρά, έχει και το δικάναλο ABS του, αλλά και έχει και μεγάλο πατητήρα και μεγάλο φρένο για να μπορείς να το βρίσκεις και να το πατάς. Το μηχανάκι αυτό εδώ αποτελεί μία ονείροξη για έναν πιτσιρικά. Και μια και λέμε πιτσιρικά, μόνο πιτσιρικά. Δεν είναι για κάποιον ενήλικο στην ηλικία μου ή μικρότερο που δεν θέλει να κυκλοφοράει με σκούτερ και θέλει να πάρει ένα τέτοιο μηχανάκι, γιατί ούτε έχει να προστατευτεί από τα νερά του δρόμου, κάτι που για τον πιτσιρικά είναι αδιάφορο, ούτε έχει να βάλει κάπου τα ποπά του.
Κάτι που για τον πιτσιρικά πάλι είναι αδιάφορο. Οπότε, εάν θέλετε να ζήσετε τη νιώτη σας με ένα τέτοιο μηχανάκι, άστε το καλύτερα. Δεν είναι για εσάς. Είναι ένα αυστηρά εφηβικό μηχανάκι. Να βάζει ο πιτσιρικάς εδώ το μικρό του το σφιχτό το πισινάκι, να βάζει και την μπουμπού από πίσω και να πηγαίνουν στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα να ζήσουν τον ερωτά τους. Τι πιο όμορφο. Να πάρουν και 2 sleepy bank, να πάνε και σε μια παραλία να ζήσουν το όνειρο. Αυτά είναι τα νιάτα, είναι αήτητα. Για εμάς που δεν έχουμε τα νιάτα, αυτά τα σελάκια δεν είναι. Προφανώς μιλάμε για μια μοτοσυκλέτα που το μεγάλο της ατού είναι η ομορφιά της. Αισθητικά έρχεται από τη δεκαετία του 80 τα τέλη και τις αρχές της δεκαετίας του 90 και θέλει να δώσει το ίδιο αίσθημα που έδινε τότε ένα Africa Twin 7,5 ή ένα Super Tenere στους αναβάτες του. Που αν θέλετε να τολμήσω να πω εδώ ότι μιμείται τον Gajiva Elephant 125 που είναι και το πιο χαρακτηριστικό μηχανάκι της κατηγορίας. Αυτό το στυλ όμως μας δίνει και ένα εξοπλισμό που είναι χρήσιμος. Χαμηλό φτερό, φεριγκάκι μπροστά για να μην έρχονται τα νερά και ο αέρας κατά πάνω μας, έχει τις σκούφτες και έχει και μια ταμπλέτα όρθια, η οποία δίνει και μια ψευδαίσθηση ότι διαβάζουμε και το Road Book μέσα από τις ζούγκλες των πόλεων και τις ερήμους των παραλιών της Ελλάδος. Λοιπόν, η θέση οδήγησης τώρα επαρκής για ένα άτομο και ως εκεί. Βέβαια δεν θα ενοχληθεί αν πάτε το παιδί σας στο σχολείο, δεν θα ενοχληθεί αν πάτε σε λίγα χιλιόμετρα τη σύζυγο στη δουλειά, αλλά θα ενοχληθεί ιδιαίτερα η μοτοσυκλέτα και η σέλα αν ανέβω εγώ με τη Γεωργία μαζί απάνω. Πίσω έχει ένα μεγάλο γρανάζι, το οποίο όπως το βλέπω οπτικά είναι στα 52-54 δόντια και θυμίζει πάρα πολύ άγρια μονοκύλινδρα enduro που θέλουν να είναι κοντά, ξέρετε, χραπ. Φαντάστηκα λοιπόν ότι το χρησιμοποιούν αυτό για να κοντίνουν το μηχανάκι για τα αστικά enduro και να κάνουν τον κινητήρα κάπως δυνατότερο στις αστικές μετακινήσεις, αλλά στην πραγματικότητα αυτός ο μονοκύλινδρος, υδρόψυχτος και αρκετά σύγχρονος κινητήρας δεν θα έλεγα ότι χαίρει τη συμπάθειάς μου όσο αφορά τις επιδόσεις του. Αντίθετα, τα φρένα είναι μια χαρά. Ωραίοι δίσκοι, ωραία συμπεριφορά, σωστό το ABS της μοτοσυκλέτας, κάνουν τον αναβάτη να αισθάνεται ασφαλής απάνω. Και για να κλείσουμε. Για ποιον κάνει αυτό το μηχανάκι? Για έναν έφηβο. Θα πάει την εντουράδα του, θα πάει στο σχολείο, το πανεπιστήμιο. Θα πάρει την μπουμπού να την πάει μία βόλτα παραπέρα. Σούπερ. Για έναν αναβάτη που είναι στο μέγεθός μου κάνει, που είναι στην ηλικία μου, όχι, δεν κάνει. Θα με εξυπηρετήσει ελαφρώς για να πάω το παιδί στο σχολείο, ας πούμε, αλλά δεν θα μπορέσω να πάω τη Γεωργία κάπου μακριά. Δεν υπάρχει ούτε η δύναμη ούτε ο χώρος. Οπότε θα έλεγα ότι είναι ένα μηχανάκι το οποίο θα εξυπηρετήσει ξεκάθαρα έναν έφηβο για να κάνει ό,τι θέλει με τη ζωή του και το μηχανάκι αυτό, και θα εξυπηρετήσει και έναν ενήλικο, αρκεί να μην είναι χοντρός σαν και εμένα, να είναι σε ένα φυσιολογικό μέγεθος και να θέλει αυτό το μηχανάκι αυστηρά για αστική μετακίνηση.
Λοιπόν, αυτό το μηχανάκι το έχουμε ξαναδεί σε άλλους κυβισμούς. Έχει έρθει στην Ελλάδα 125, 155, 200, υπάρχει και μεγάλο. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο γενικά δεν έχει βγάλει καθόλου προβλήματα όσο καιρό υπάρχει στην Ελλάδα. Και εδώ έχουμε μια έκδοση 200 κυβικών μονοκύλινδρη, η οποία είναι αρκετά σημαντική. Γιατί είναι αρκετά σημαντική? Γιατί δεν έχει τον ξεψυχισμό που έχουν ένα των Euro 5 τα 125, έχει ένα κεφάτο μοτεράκι το οποίο δουλεύει στους 22 ύπους στις 9.000 στροφές και τα 19 NM στις 7.000 στροφές και μπορεί να κινήσει το μηχανάκι άνετα με ένα ή δύο άτομα μέσα στην πόλη αλλά και έξω από αυτήν. Έχει ένα τεπόζιτο που βάζει 20 λίτρα βενζίνης και αυτό σημαίνει πολύ μεγάλη αυτονομία, γιατί επισήμως η κατανάλωσή του είναι στα 2,5 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα, το οποίο σημαίνει ότι το μηχανάκι είναι και αρκετά οικονομικό. Λοιπόν, το μηχανάκι έχει έναν καλό εξοπλισμό, γιατί έχει και μια προβολή και καλά ότι είναι λίγο απ' όλα, λίγο σκράμπλερ. Επισήμως γράφει και σκράμπλερ εδώ πέρα. Βασικά αυτό το στηρίζει σε ένα καγκελάκι που έχει βάλει εδώ πέρα στο φλασάκι, στο λαστιχάκι, αλλά η ουσία είναι ότι ένα τόσο ελαφρύ μονοκύλινδρο μηχανάκι στα 160 κιλά είναι γεμάτο. Προφανώς περνάει από οποιοδήποτε δρόμο άνετα, αρκεί να του το επιτρέπει το ύψος του. Λοιπόν, ταυτόχρονος έχει και το καγκελάκι το ρεσονίστικο εδώ πέρα. Αυτό δεν είναι scrabble, είναι για να μην κουτουλάνε τα fairing. Θα μου πεις ποια fairing κομμάτια να γίνει. Έχει και την classic, την αυτή με τα καθρεφτάκια αυτά εδώ πέρα. Ναι, έχει διάφορα τέτοια. Είναι λίγο mix grill, αλλά είναι ευχάριστο για οποιοδήποτε. Μπορεί να καθίσεις άνετα, να το οδηγήσεις άνετα με μεγάλο λαστιχένιο πατητήρα. Με λαστιχένιο πατητήρα και για τον πίσω και με μια θέση η οποία είναι μικρούλα, αλλά είναι αρκετή για τα χιλιόμετρα που μπορεί να πάει αυτό το μηχανάκι με δύο αναβάτες πάνω, οπότε μια χαρά καθίζει και την κοπέλα του κάποιος και πηγαίνει μια βόλτα. Αισθάνεσαι ασφαλής, ανάποδο πυρουνάκι μπροστά, ωραίο δισκοφρενάκι, φανταστικό οπτικά ψαλίδι πήμα από πίσω και δισκοφρενάκι. Η εξάτμιση συμπληρώνει αυτή την ποιητική διάθεση, γιατί πραγματικά είναι πήμα αυτό το πράγμα, και γενικότερα με το ABS μπρος και πίσω ο αναβάτης αισθάνεται ευχάριστα πάνω στη μοτοσικλέτα. Λοιπόν, τις πληροφορίες σου τις δίνει μια οθόνη LCD, η οποία βλέπει και τα ελαστικά εκτός των άλλων. Κατά τα άλλα έχει βασικά ταχύμετρο, κοντέρ, βενζινόμετρο, λιχνίες, μπιμπ, χιλιομετρητές και αυτά τα γνωστά. Ωραία μπάρα τιμόνι, ρυθμιζόμενες μανέτες και το σημαντικότερο, κάγκελα με μανιτάρια. Άρα αν πέσεις κάτω, σκέφτεσαι τα ποδαράκια σου και πώς θα τα γλιτώσεις αυτά, το μηχανάκι θα γλιτώσει ούτως ή άλλως, γιατί έχει καγκελάκια και μανιτάρια. Άρα αυτό το μηχανάκι, εκτός από κάποιον που θέλει να κυκλοφοράει με αυτό εντός της πόλης, γιατί δεν θέλει σκούτερ και θέλει ένα μικρής κατανάλωσης μοτοσικλετάκι να κυκλοφοράει εντός της πόλης, αλλά να μπορεί να πάει και ένα μπάνιο λίγο παραέξω, εκτός από αυτόν τον αναβάτη είναι καλό και για κάποιον καινούριο, αρχάριο. Γιατί θα πατήσει πολύ άνετα κάτω, θα μπορέσει να βάλει το συνεπιβάτη πίσω, θα είναι το μηχανάκι του αγρατζούνιστο αν πέσει κάτω και αντέχει τις καγκελαριές του, θα σκέφτεται δηλαδή μόνο τον εαυτό του, τα υπόλοιπα θα τα μαζέψουν αυτά και αυτά, οπότε θα είναι όλα ωραία. Ταυτόχρονα θα έχει την ψευδαίσθηση λίγο του κάνω enduro, και άμα βρει και ένα χωματόδρομο του πάει τρέχει τίποτα, πας σε ένα μπάνιο και πρέπει να κάνεις και ένα χωματόδρομο 2 χιλιόμετρα 3, δεν θα μασίσει το μηχανάκι, όλα τα μονοκίνητρα δεν μασάνε, ακόμα και αν έχουν και λάστιχα, ξέρω εγώ, διάβολο απάνω. Λοιπόν, γενικά είναι ένα μηχανάκι ευχάριστο. Τώρα, αν κάποιος θέλει να δει και καλύτερα το δρόμο, βάζει καθρέφτες εδώ πέρα και τελειώνει η ιστορία. Γενικά, θετικός τουλάχιστον είμαι για αυτό το μηχανάκι, και ο αρχάριος αναβάτης είναι απολύτως ασφαλής απάνω, αλλά και ο φτασμένος μπορεί να κάνει τη δουλειά του μέσα στην πόλη. Αυτά ήταν τα 125. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε. Βγαίνετε λιγάκι να δείτε στο YouTube τι μεγάλο όγκο βίντεο υπάρχουν. Κάντε ένα like, ένα share, ένα subscribe. Ναι.